Είμαστε στο Ελευθέριος Βενιζέλος. Στέριος. Μαριέτα. Μένεις πού? Στο Σίδνεϊ, στην Αυστραλία. 30 ώρες ήμουν στο αεροπλάνο. I love Greece. I love everything about Greece. Βρισκόμαστε στο Λίδρα Μάριοτ με τα παιδιά. Πολύ κρύο έχει όπως Όχι, βλέπεις. καθόλου. Έχει ζεστή καρδιά η Τίνα. In Sydney I used to hot, zesty, πολύ, but εδώ κρύο. Ήρθε κατευθείαν από την πλάζ η φίλη μας η Τζέσικα. Πώς σας φάνηκε η Αθήνα τώρα που την βλέπατε στον δρόμο? Καλά που ξανά ήρθα. I'm happy to be back. How are you, Jessica? Very good, thank you. Very good. Where are you from? Καλά. Καλά. Australia? Στο Σίδνεϊ. Δεν μιλάω πολύ καλά ελληνικά, συγγνώμη. Doesn't matter, Jessica. Welcome to Dream Show the Music. Ευχαριστώ. What are you going to sing today? Ανοίξει χειμώνα, καλοκαίρι, φθινόπωρο. Με το βλέμμα πάντα καρφωμένο στο κενό. You don't speak Greek, but you sing Ναι. Το ξέρω το τραγούδι. Δεν ακούω, δεν μιλώ, ούτε κλαίω, ούτε γελώ. Δεν υπάρχω, δεν αισθάνομαι, δεν ζω. Χωρίς το μωρό μου, χωρίς το μωρό μου, χωρίς το μωρό μου. Χωρίς τον Ηλία. Κυρία Δεμερτζή, διαλέξατε ένα τραγούδι που τραγουδάει μία από τις μεγαλύτερες φωνές που έχουμε στην Ελλάδα και στην Κύπρο και θα πρέπει να σας ευχαριστήσουμε. Και να σας αποχαιρετήσουμε. Ναι, αυτό εννοώ. Κόπηκε η Τζέσικα. Δεν το κατάλαβε γιατί ο κύριος Ψινάκης μιλάει λίγο σπαστά αγγλικά. Δεν έχει την προφορά τη σωστή. Ευχαριστώ πολύ. Have a nice trip. Thank you. Nice to meet you. Γεια σου. And now, ladies and gentlemen, from Sydney, Australia, Nick Baltas. Hi. Γεια σας! Πες το στα ελληνικά, ξέρεις, πολύ αλέγγρικα. Τι κάνετε, καλά? Γεια σας! Γεια σας. Θα πας μέσα, εντάξει, και θα είσαι σαρωτικός. Τι, πες το για να κάνω. Σαρωτικός. Stormy. Stormy. Τι θα μας πείτε? Κυραγιώργινα. Κυραγιώργινα. Α, τυχερός είμαι. Greek traditional μουζάκα song. Τι είσαι? Απ' όλα, είμαι απ' όλα. Σαλάτα είσαι και είσαι απ' όλα. Σαλάτα, λίγο λαδάκι. Κυραγιώργινα, ο Γιώργος σου που πάει, για που το βάλε και που το ξενυχτάει. Έβαλε το σκούρο του. Συγγνώμη. Σου δώσαν την ευχή του, σου κούνησαν μαντίλι, Η φεύγοντας. αδερφή μου ήταν. Και η μάνα μου ήθελε, ξέρεις, η μάνα μου. Δεν θα πω τίποτα κακό για τη μάνα μου. Γεια σου, μάνα. Σ' αγαπάω. Ο Γιώργος είναι πονηρός κι αυτά που λέει μην τα τρως. Σου άρεσε καμία γυναίκα σαν γυναίκα? Ναι, αλλά το πιο μεγάλο θέμα είναι τι είναι εδώ μέσα και εδώ μέσα. Τι κατάλαβες να είναι εδώ μέσα τουλάχιστον? Θα έχουν και μυαλό, όχι μόνο. Πώς σας φαίνεται η κυρία Γερμανούσα γυναίκα? Τι να πει, Πολύ όμως, ωραία. από ευγένεια. Σαν όνειρο. Σαν όνειρο. πει, χάρη Σαν να όνειρο βρω. λέγει. Μα από ευγένεια τι θα πει Μα μπροστά δεν μου. θα του πεις εσύ αν το κάνει από ευγένεια. Εφιάλτης. Όχι, το εννοώ. Okay. Εφιάλτης You mean όνειρο. it. Thank you, Sydney. Δεν Νίκο. απάντησε. Μπορεί να είναι εφιάλτης όνειρο. Ναι, καλά, φρίζει. Φρίζει. Να ρωτήσω κάτι. Πράγματα. Ήρθατε στην Ελλάδα από την Αυστραλία για την Οντισιόν. Η προηγούμενη φορά που ήρθατε στην Ελλάδα πότε ήτανε? Στο 2003. Είχατε να έρθει 2003. δηλαδή 2,5 χρόνια περίπου. Ναι. Για διακοπές. Αυτή τη φορά διακοπές. Θα κάτσετε και άλλες μέρες? Ναι. Να το χαρείτε. Αυτό. Γιατί τουλάχιστον κάνετε το ταξίδι. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή. Ευχαριστώ για το εισιτήριο. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας. Και θα σας δίνουμε και την Γερμανού δώρο. Έχουμε καμία ελπίδα? Όχι, έσπασε. Πέθανε η ελπίδα μου. Ήξερες ότι θα κοπείς? Για την πατρίδα μου, για να την δω. Άρθες διακοπές δηλαδή? Ευχαριστώ πάρα πολύ, σας αγαπάω. Από Αυστραλία. Ναι. Ήρθε πελάτης. Πελάτης. Ποια είναι και μίλα. Πελάτης. Ελληνίδα Αυστραλεζίτσα. Ναι. Ποιο τραγούδι θα πεις μέσα? Σε βλέπω στο ποτήρι μου και πίνοντας σε πίνω
Αισιόδοξη. κατάλαβα. Με ότι... Ναι. Όχι. Πιστεύεις ότι θα περάσεις? Ναι, αυτό. Δεν ξέρω τι να πω. Όχι. Σε βλέπω στο ποτήρι μου και πίνω να σε πίνω κι όταν τελειώσει το πιωτό δεν ξέρω τι θα γίνω. Δώσε φιλιά στην Αυστραλία. Πολλά φιλιά. Είναι αυτό που λέμε πολλές φορές ότι οι Έλληνες στο εξωτερικό έχουν μια ψυχάρα από εδώ μέχρι το Σίδνεϊ. Και πίσω. Και πίσω. Είναι σαν το κουκουέ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα περιμένετε να δούμε τι θα γίνει μετά. Ευχαριστώ. Και εμείς. Let's do it. Μαζί μου θα κάνεις ομώνυμο. Ποιο τραγούδι έχεις επιλέξει να πεις? Ήταν η ζωή μου ένα δωμάτιο σκοτεινό. Ήρθες εσύ κι όλα τα φώτα άναψαν. Το show, γιατί δεν το λες συνέχεια? I don't know. Δεν ξέρω, είναι κάτι like όταν δεν ξέρεις τι να πεις. Let's go. You say Από so. συνήθεια. Yeah. You say so. Αν υπάρχει παράδεισος, επιτέλους τον βρήκα. Αν υπάρχει παράδεισος. So. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Like, δεν έχετε any idea. Θα πω λοιπόν πάρα πολύ γρήγορα ότι δυστυχώς δεν μπορούμε να σας περάσουμε στην τελική φάση του παιχνιδιού, αλλά περάσαμε πάρα πολύ ωραία που είστε εδώ. Χαρήκαμε κι εμείς που είστε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να φιλήσετε τη μαμά σας και τη γιαγιά σας από μένα. Δεν έχω γιαγιά, έχει πεθάνει. But thank you. Θα τη φιλήσω εγώ σύντομα. Ευχαριστώ.